Το ίδιο είναι καταρχήν και η γλώσσα η ανθρώπινη. Άρα μεταξύ της γλώσσας των ζώων και του ανθρώπου δεν υπάρχει ποιοτική διαφορά, απλώς οι ανθρώποι είναι πιο περίπλοκοι. Άρα δηλαδή απέναντι στη φορμαλιστική αντίληψη της γλώσσας, που εμείς σήμερα δεχόμαστε, που τι δεχόμαστε, ότι όλες οι λέξεις είναι συμβάσεις. Λέμε τραπέζι και εννοούμε το τραπέζι, αλλά θα μπορούσαμε να λέγαμε ηχείο και να εννοούμε τραπέζι. Είναι απόλυτες συμβάσεις. Ο άνθρωπος δηλαδή έδωσε ονόματα. Έτσι, αυτή είναι η φορμαλιστική αντίληψη της γλώσσας. Ο Επίκουρος αντίθετα θα πει ότι οι λέξεις έχουν προέλθει από τα πράγματα. Έχουν προέλθει δηλαδή από αισθήσεις και από εντυπώσεις και από συγκινήσεις με μια έννοια που μας έχουν προκαλέσει τα ίδια τα πράγματα. Το τι παίζεται εδώ, τέτοιες αντιλήψεις που λέω σαν του Επίκουρου, είναι ας πούμε του Βάλτερ Μπένιαμιν, του Μερλό Ποντί, είναι βεβαίως περιθωριακές. Η κύρια είναι η φορμαλιστική. Το τι παίζεται εδώ όμως, φαντάζεται κάποιος τι είναι, τι παίζεται πίσω από αυτές τις δύο θεωρίες της γλώσσας. Παιδιά, παίζεται η σχέση με τη φύση. Τι σχέση έχουμε με τη φύση? Έχουμε μια σχέση κυριαρχίας, όπου ο άνθρωπος δίνει ονόματα, ή οι λέξεις και η γλώσσα προέρχεται από τα πράγματα και ο άνθρωπος τα αντιλαμβάνεται. Έτσι. Είναι η σχέση με τη φύση. Ο Επίκουρος λοιπόν παίρνει αυτή τη δεύτερη θέση. Τελειώνω με δύο ακόμα πράγματα. Τώρα είναι θα πω τις 4 βασικές αλήθειες του επικουρισμού, έτσι, η οποία λέγεται και τετραφάρμακος. Είναι σαν να έχεις η αρετή που είναι. Δηλαδή δεν προσέχεις. Λοιπόν, η τετραφάρμακος του Επίκουρου, 4 φάρμακα. Άκου να στα πω. Δεν μας απειλεί καμία θεϊκή δύναμη. Δεν υπάρχει μεταθάνατον ζωή. Εύκολα αποτυχέται ότι πραγματικά χρειαζόμαστε. Και ό,τι μας κάνουν να υποφέρουμε, εύκολα μπορούμε να το υπομείνουμε. Αυτές είναι οι 4 συμβουλές για να ζήσεις όσο γίνεται δέμον. Λέω ακόμα 1-2 ρητά. Ακούστε ένα από εμένα μου άρεσε. Μην ασχολείσαι με πολλά. Μην επιχειρείς δύσκολα. Μην πιέσεις τον εαυτό σου πέρα από τις δυνάμεις σου. Όλα αυτά προξενούν ταραχή. Βεβαίως έχει πει το γνωστό, μην κάνεις οικογένεια, γιατί έτσι προσφέρεις ομήρους στη μοίρα. Πώς θα τους προστατεύσεις? Και ένα ακόμα, ο σοφός δεν ρητορεύει περίτεχνα. Πρέπει να τα λέει απλά. Γενικώς η φιλοσοφία αυτής της περίοδου που λέμε τώρα είναι από τις τελευταίες, αλλά όχι η τελευταία, της ελληνικής περίοδου. Η τελευταία φιλοσοφία θα είναι ο νεοπλατωνισμός, που ξεκινάει το 200 μετά Χριστόν με τον Πλωτίνο. Θα είναι μια πολύ διαφορετική φιλοσοφία, θα ανταγωνιστεί για την σωτηρία της ψυχής των ανθρώπων με ρεύματα μυστικιστικά, με ορφισμούς, με διάφορα ρεύματα. Θα κάνει πολλές παραχωρήσεις σε αυτά και τελικά θα λήξουν όλα με την επικράτηση του χριστιανισμού τον 6ο μετά Χριστόν αιώνα. Με τον νεοπλατωνισμό δηλαδή βγαίνουμε από την αρχαία ελληνική φιλοσοφία. Είναι το τελευταίο ρεύμα. Θα κλείσω με ένα ποίημα που είπα να σας διαβάσω, που μου αρέσει πολύ, και το οποίο δεν αφορά τον Επίκουρο, αλλά αφορά την ελληνιστική εποχή. Είναι του Καβάφη και λέγεται «Πρέσβης από την Αλεξάνδρεια». Και το συζητάμε αμέσως μετά, αν θέλετε, γιατί αυτή είναι η τελευταία διαφάνεια τώρα. Δεν είδαν επί αιώνας τέτοια ωραία δώρα στους αδελφούς, σαν τούτα που εστάλθηκαν από τους δυο τους αδελφούς, τους αντιζήλους πτολεμαίους βασιλείς. Αφού τα πήραν όμως, ανησυχήσαν οι ιερείς για το χρησμό. Την πήραν όλην τον θα χρειαστούν, το πώς με οξύνιαν να συνταχθεί, ποιος από τους δυο, ποιος από τέτοιους δυο να δυσαρεστηθεί. Και συνεδριάζουν τη νύχτα μυστικά και συζητούν των λαγιδών τα οικογενειακά. Αλλά ειδού, οι πρέσβεις επανήλθαν, χαιρετούν. Στην Αλεξάνδρεια επιστρέφουν, λένε, και δεν ζητούν χρησμό κανένα. Και οι ιερείς τα ακούνε με χαρά. Εννοείται που κρατούν τα δώρα τα χοντρά, αλλά είναι και στο έπακρον απορριμμένοι.
μη νιώθοντας τι η ξαφνική αδιαφορία αυτή σημαίνει. Γιατί αγνοούν που χθες στους πρέσβεις ήλθαν νέα βαριά. Στη Ρώμη δόθηκε ο χρησμός. Έγινε εκεί η μοιρασιά. Θα λέγαμε σήμερα στις Βρυξέλλες δόθηκε ο χρησμός. Έγινε εκεί η μοιρασιά. Ό,τι και να πείτε σε δεν έχει σημασία. Θέλω να πω πώς αυτό το ποίημα του γραφή δείχνει ότι το κέντρο του κόσμου έχει μεταφερθεί τόσο μακριά που οτιδήποτε συμβαίνει στον χώρο δεν έχει, στον ελληνικό, έτσι, δεν έχει καμία σημασία. Αυτοί που κάποτε είχαν βαρύνει στους αγνώμοι και έπαιρναν αποστάσεις, τώρα πια είναι ένα folklore, θα λέγαμε. Αυτά από μένα. Προσφέρεται. Το έκανε και ο Επίκουρος γιατί ο ίδιος απλά μιλάγε. Παιδιά, μπορεί κάποιος να θέλει να πει κάτι. Εγώ είπα κάποια πράγματα. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς έχουν ασχοληθεί πολύ. Όποιος θέλει μπορεί να προσθέσει. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Μάλιστα. Μου έκανε εντύπωση αυτό που έλεγε για την πολιτική. Ότι όποιος ασχοληθεί, ξέρω εγώ, δεν. Όποιος δεν ασχολείται με την πολιτική. Δεν θεωρούσε. Επειδή ήταν μακριά τα κέντρα αποφάσεων. Γι' αυτό. Δεν είχε νόημα. Το πείμα το λέει καθαρά. Τι να σου πω. Άλλο είναι. Μοιρασιά. Να κάνω μια ερώτηση. Αυτή η άποψη του Επίκουρου περί του ζούμε το τώρα και τις αισθήσεις με αυτό τώρα και σήμερα μοιάζει πολύ με τη χριστιανική φιλοσοφία, η οποία είναι πάρα πολύ παρεξηγημένη, γιατί έχει αυτό το μεταθάνατο, δηλαδή να είμαστε καλά παιδιά, να μας τιμωρήσουν οι θεοί. Αλλά τελικά και η χριστιανική φιλοσοφία τι λέει, δώσε μην σήμερα και μην μεριμνάτε για τα τωρινά. Ναι, αλλά στην χριστιανική η ζωή μας κρίνεται και προσβλέπουμε σε μια ανταμοιβή τιμωρία. Νομίζω ότι το δώσει μην σήμερα έχει σχέση με τις απολαύσεις μας. Για σήμερα. Απόλαυση. Τον άρθρο λοιπόν των επίουσεων δώσει μην σήμερα. Αλλά ωστόσο η προοπτική της ζωής στον χριστιανισμό πάει πολύ βαθιά στο μέλλον. Η προοπτική της ζωής και της κρίσης της. Ενώ στον Επίκουρο είναι ακριβώς ότι δεν κρίνεται η ζωή σου. Εδώ είναι αυτό. Τι είναι η διαφορά. Ναι, και πολλές άλλες. Εντάξει, δεν θα θέλω να περιμαστε να ζητήσω, αλλά ξέρουμε ότι ο Επίκουρος ακόμα και τους δούλους τους αποκαλούσε σε φιλοσόφους. Ας πάρουμε το δίδαγμά μας από τον χριστιανισμό. Τώρα ήθελα να πω δύο πράγματα. Περί φύσης και αυτάρκειας είχε πει κάτι πολύ ωραίο και θέλω να το αναφέρω. Είχε πει ας ευγνωμονούμε τη φύση που έκανε ευκολοαπόκτητο ότι είναι αναγκαίο. Και όχι της πρώτης ανάγκης, ότι δύσκολα το φτάνουμε. Το λέω σε μια ελεύθερη μετάφραση. Όσο τώρα για το λάθε Διό σας, θα μπορούσαμε πολύ ωραία να πούμε για τη ματαιοδοξία του ανθρώπου και το λάθε από Διό σας. Για μένα είναι αναπόσπαστο, πάει μαζί. Τώρα, κάτι που θα ήθελα να επισημάνω, που μπορούσαμε να πούμε πολλά, δεν θέλω να σας κουράσω. Για τη σχολή του Επίκουρου και για το σημείο που βρίσκεται, επειδή έψαξα και διάβασα και το είδα, πολλοί βέβαια από εσάς μπορεί να το γνωρίζουν. Υπάρχει αυτή τη στιγμή, είναι ένας άθλιος χώρος εγκαταλελειμμένος, ούτε μια επιγραφή ότι εκεί ήταν ο κήπος του Επίκουρου. Είναι μεταξύ, από αναφορές και από παρακαία κείμενα, βλέπουμε ότι είναι μεταξύ του αρχαίου διπύλου, έτσι, η συμβολή δηλαδή Πειραιώς και η Ιεράς Οδού, εκεί ήταν το δίπυλο των Αθηνών. Και της Ακαδημίας του Πλάτωνα. Αυτό το σημείο, και επειδή εδώ λεγόσαστε παλιό μεταξουργείο, εκεί είναι ακριβώς το μεταξουργείο, υπάρχει και είναι εκεί που περνάει στη Μεγάλο Αλεξάνδρου προς την Αθηνών, η γέφυρα είναι πολύ δίπλα, ένα στενάκι, το οποίο έχουν κάνει κάποιες ανασκαφές, ένας αρχαιολόγος ο Λοντάς, αυτός το τεκμηρίωσε ότι υπάρχουν πολλές προτομές του Επίκουρου, ότι πράγματι εκεί ήταν η σχολή του και βέβαια τις έχουν βάλει σε κάποια υπόγεια. Πολύ καλά κάναν και αναδείξαν την Ακαδημία του Πλάτωνα, αλλά είναι κρίμα, θα έπρεπε να το δούμε αυτό,
θα μπορούσε να γίνει γνωστός και λίγο να αναδειχθεί ο χώρος εκεί. Τίποτα άλλο, δεν θα να σας κουράσω. Ευχαριστούμε πολύ χρήσιμο αυτό που είπατε. Και θυμήσατε μάλλον να αναφέρουμε ότι ο Επίκουρος είχε πολλούς εχθρούς. Ίσως δεν είναι τυχαίο ότι δεν βρέθηκε τίποτα δικό του ή ελάχιστα δικά του. Οι χριστιανοί ήταν τελείως εναντίον του επειδή ήταν ηλιστής τελείως. Και επίσης κατηγορήθηκε για ειδονισμό, ενώ όπως είδαμε είχε έναν πολύ μετριασμένο ειδονισμό, δεν του αξίζουν οι κατηγορίες. Και επίσης ότι στο περιβάλλον του κήπου ήταν και γυναίκες και δούλοι, όπου δεν το αναφέραμε και τα δίκαια. Πολύ μπροστά. Ήταν ο πρώτος που είχε γυναίκες. Ναι, βεβαίως γυναίκες. Όχι βέβαια, κάτσε καλά. Έχουμε και τους Πυθαγόρικους πιο παλιά και γενικά τη γυναίκα την τιμάγανε στην αρχαία Ελλάδα και στη Σπάρτη, ειδικά. Νομίζω ότι στο στενό του περιβάλλον, την έννοια της μαθητείας, είχε τον πρώτο. Ναι, με μαθητεία. Ο Πυθαγόρας, τα παιδιά, στη Σικελία, που οι Θεανό, τόσες οι Έριες, οι θεαίες που κρατάγανε εδώ τα σκύλτρα μισές στον Όλυμπο, με τους θεούς, κάτσετε καλά. Η γυναίκα, εντάξει, μπορεί να πέρασε στην Αθήνα κάτι ζώρια, ας πούμε, αλλά παντού. Και όσον αφορά για αυτό που είπε ο κύριος, ας πούμε, ότι δεν έχουμε αναδείξει τίποτα από τον Επίκουρο ευρήματα και τον Πλάτωνα, την Ακαδημία του Πλάτωνα που την βρήκανε τελείως τυχαία τώρα που πηγαίνανε να ξυλώσουν έναν κήπο και σκηνικό μια φίλη μου είχε κάτσει πάνω σε δέντρο, δεν ήθελε να χαλάσουν το πάρκο και τα δέντρα γιατί ήταν πίσω από τον εθνικό κήπο ή έχουν βρεθεί τα ερειπιά του και στο τέλος τελικά τη βγάλανε και αυτοί με τις μπολτόζες. Ξυλώσανε και τον κήπο και βρέθηκε από κάτω η Ακαδημία του Πλάτωνα, τα θεμέλια. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι δεν κοιτάνε για τον Επίκουρο, για κανέναν δεν κοιτάνε. Δεν τους ενδιαφέρει ούτε καν για τον Πλάτωνα, ούτε καν για την Αρχαία Ελλάδα, τίποτα. Αλλά εμείς είμαστε καλά και... Ναι, εμείς είμαστε καλά και από τους Μολάους η Έστερ Θεάτρο θα έχει ετοιμάσει ένα μικρό event. Είναι πολύ μικρό event. Είναι event που δεν λέει. Μια ανοιξιάτικη καλησπέρα από την θεατρική ομάδα η Άστα Θέατρο. Ήταν πολύ ωραίο αυτό που είπατε, πολύ καθημερινά, πολύ απλά. Εμείς θα τα δούμε μέσα από τη ματιά της τέχνης. Θα ακούσουμε το τραγούδι «Ώρα απογευματινή», τη μουσική και τους στίχους του οποίου έχει γράψει η Ιλιάνα. Είναι πάρα πολύ καλαντούχα και εμπνευσμένη. Δεν ξέρει τι είπα να πει «ντο και ρε». Είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει με την Ιλιάνα. Δεν ξέρει καθόλου μουσική, τεχνικά, αλλά έχει ψυχή πλούσια. Όταν σιρήνες λοιπόν μελαγχολικά ηχούν και η ψυχή ξεκινάει για ένα μοναχικό ταξίδι, είναι ο φίλος εκείνος που θα είναι δίπλα σου, που θα σε ελευθερώσει ακόμα και αν είναι μακριά από τη βαθιά μελαγχολία. Είναι εκείνος που με ένα δικό του βήρα τις Άγκυρες θα δώσει το παράγγελμα για έναν ακόμα δρόμο ελευθερίας. Επιλέξαμε να πούμε απόψε ένα τραγούδι για τη φιλία, μια και αυτή είναι μια αγαπημένη έννοια του Επίκουρου, ο οποίος τη θεωρεί βασική προϋπόθεση της ευδαιμονίας. Σύμφωνα με τον φιλόσοφο, η φιλία δεν μπορεί να χωριστεί από την ειδονή. Έχουμε ανάγκη ένας τον άλλον για να ταξιδεύουμε μαζί στον δρόμο της ευδαιμονίας. Επειδή η μοναξιά και η ζωή χωρίς φίλους είναι γεμάτη επιβουλές και κινδύνους, η ίδια η λογική υπαγορεύει να εκφοβιαστούμε με φιλίες. Κλείνουν τα μάτια και ταξιδεύει η ψυχή, ψυχή που πλένατε στους 5 ανέμους, καρτά ετός πολύχρωμος, μια ώρα απογευματινή.
εσύ ονειρεύεσαι, καλούν αφήνεις στο μαγικό ρυθμό μαγεύεσαι. Πήρα τις άγκυρες, πήρα τις άγκυρες στους πέντε ανέμους, στους γαλάζιους ωκεάνους και ταξιδεύουνε τα μάτια μου μαζί σου. Πήρα τις άγκυρες στους πέντε ανέμους και ορίσες σε μια παράξενη στιγμή και πιτακόβεις στο σκηνή. Τους όρκους που σου έδωσα δεν κράτησα, μια βόλτα στα αστέρια το πρωί. Βρήκαμε κλειστά και να μου ξέμεινε του αέρατα η αχόρμηλη πνοή. Συγκρίνες μελαγχολικά να με καλούν κι εγώ μακριά να τρέχω να σωθώ. Κι αν τύχει και δεν έρθεις ποτέ ξανά από εδώ, σου γνέφω με ένα νεύμα στο καλό. Πήρα τις άγκυρες στους πέντε ανέμους, στους γαλάζιους ωκεάνους και ταξιδεύουνε τα μάτια μου μαζί σου. Πήρα τις άγκυρες στους πέντε ανέμους εορίσες σε μια παράξενη στιγμή και πιτακόβεις στο σκηνή. Επιτρέψτε και ένα μικρό απόσπασμα από αυτό το περίφημο ποίημα που υπόθηκε προηγουμένως, το Terror Natura, του τίτλου, που αναφέρεται στον Επίκουρο. Καθώς η ανθρωπότητα χαμένη σε όλη της γης κοίτονταν νικημένη εμπρός στα μάτια όλων από τη θρησκεία, που την κεφαλή επρόβαλε μέσα από τους ουρανούς, σκιάζοντας με την όψη της φρίκης τους θνητούς. Ένας Έλληνας ήταν αυτός που πρώτος τόλμησε να ψηφίσει και σήκωσε μάτια θνητά, τον τρόμο να αντικρίσει. Αυτόν που τε η δόξα των Θεών, μη δε η βοή του κεραυνού, μη δε το αστροπελέκι του αταριασμένου ουρανού το μεταπείνωσε, μα τον τσιμούσε με μήνυν πυρωμένη. Η ατρόμητη καρδιά του, να είναι η πρώτη που οργισμένη τις πύλες που είχαν μανταλώσει αυτή της φύσης της αρχαίας να τσακίσει.